Τεχνόπολης γκάζει. Είναι βιολετή τα φώτα, αλλά δεν φαίνονται. Το σήμα του Batman. Βρίσκω φίλους. Πού είναι οι φίλες μου, τις ψάχνω από χτες. Πάω μόνη μου, βρίσκω φίλους. Έλα, με περιμένω, ξέραμε. Πού είστε, πού είστε? Τεχνόπολης γκάζει. Από τις 3 μέχρι τις 5 είσοδος ήταν 3 ευρώ. Από τις 5 και μετά γίνεται 10 ευρώ. Έγινε 10 ευρώ. Τώρα μετά τις 9 το βράδυ, 9 με 12 τα μεσάνυχτα, έχουν πάρτι. Το θέμα είναι να γίνεται πάρτι όπου και να βρισκόμαστε. Έτσι δεν είναι? Όπως νιώθει ο καθένας να πράττει, χωρίς να του λένε τι θα κάνει, μπλα μπλα μπλα. Εμένα πάλι μ' αρέσει να είμαι έξω, δεν μπορώ να εγκλωβίζομαι μέσα σε κλειστούς χώρους ακόμα. Μου λένε έλα Ιωάννα, πάμε και μπαρμπαρέλα, ας πούμε, χθες είχε πάρτι. Δεν μπορώ. Και τώρα ήμουνα με τη μάσκα. Αρχίζει ο κόσμος, μαζεύεται. Μετά τις 6 ξεκινάει το πρόγραμμα εδώ στο Τεχνόπολης. Εγώ είμαι και κοντά, με εξυπηρετούν όλα. Και με τα πόδια που λένε πάω σπίτι. Μας βάζουν και βραχιόλι. Λες να πάω να χορεύω πάνω? Όλο άντρες εκεί πέρα, ούτε μια γυναίκα δεν έχουν. Να τραγουδήσει κανείς? Να, οι κοπελιές ξεροσταλιάζουν, κάθονται εκεί από 6 παρά 20 μπροστά στο deck εδώ. Εντάξει, δεν είμαι φαν των DJs. Καλά κάνουν τα παιδιά τη δουλειά τους, αλλά δεν είμαι φαν. Δεν θαυμάζω DJs. Δεν μπορώ να θαυμάσω ένα DJ, ρε παιδιά. Κάποιον που γράφει μουσική, συνθέτει, παίζει, τραγουδάει, ναι. DJ είναι μια δουλειά.
Αρκεί να ξέρει την κονσόλα και να συνδυάζει τα τραγούδια. Γνώμη μου, έτσι, βρίστε με άμα, εντάξει, ό,τι θέλετε κάντε. Αν έχετε διαφορετική άποψη από την Ιωάννα. Αλλά αυτή είναι η άποψη της Ιωάννας. Και φαντάζομαι και άλλου κόσμου. Μ' αρέσει όταν παίζουν τα φώτα. Είναι πολύ δυνατή η μουσική, δεν ξέρω αν ακούγομαι δυνατά και σας κουφαίνω. Ζητώ συγγνώμη. Θα τα ανεβάσω και στο YouTube στο καναλάκι μου. Ζωάν Χρυσάκη. Εν τω μεταξύ εγώ, όπως πάντα, αυτό έλειπε να είμαι δεν κάθομαι εγώ ποτέ σε πεζούλη, δεν υπάρχει περίπτωση. Την καρεκλίτσα μου εδώ, καρεκλίτσες. Βρήκα εγώ τις καρεκλίτσες μου τις ωραίες και κάθομαι, τις παστές. Το μεταξύ φοράω και την τσάντα. Απαπα, δεν μπορώ. Άντε, ελάτε. Ελάτε να με βρείτε στο γκάζι. Έφυγε η παρέα μου, θα ξαναγυρίσει η μισή η παρέα. Αλλά δεν μπορώ να κάτσω και μέχρι το βράδυ 12 η ώρα μόνη μου εδώ. Μόνη μου θα είμαι. Πρέπει να φύγω και να ξανάρθω, αλλά δεν μπορώ να ξαναπληρώνω. Κάτσω λίγο και θα φύγω. Έχει ένα καταπληκτικό ουρανό. Το καναλάκι στο YouTube, να συνδέσετε και λίγο, να με βλέπετε δωρεάν είναι. Λέω κάτι τρελάκια τα κατέβασα την άλλη φορά, αλλά δεν πειράζει μόνο, αφού με ξέρετε. Είμαι ειλικρινής. Ό,τι έχω να πω το λέω. Δεν ξέρω αν θα το ανεβάσω, είναι μια απαγγελία μου και με το δικό μου τρόπο λογοτεχνικά αναλύω ένα ποίημα μου, το αγρίμι είμαι. Αλλά δεν είναι της ώρας.